Slime RNG. Ναι, με το φίλο μου τον Άλμα. Και Και κάνουμε το πρώτο μας spin. εσύ το έχεις κάνει ήδη. Κούπι. Τι είναι αυτό τώρα? Δεν ξέρω τι θα πάρω εγώ. Ω, πλακώνονται. Έλα, κούπι, το έχεις. Κούπι, το έχεις. Γκούπι ρε, τι κούπι. Κούπι εγώ το λέω. Είναι ο κολλητός μου τώρα. Και εμένα τσοκώνουν. Ω, τώρα έτυχε το φιν. Τι λες ρε, το φίλ. Λες εδώ μαγιά που θα τύχω εγώ. Και άλλο spin. Control yet. Ω, 1 στα 5. Άιντε. Upgrade. Τι upgrade από τώρα. Sunset. Upgrade. Δεν έχω καταλάβει τι ακριβώς κάνουμε στο παιχνίδι. Εγώ έχω δει YouTubers. Γιατί εμείς τι είμαστε? YouTubers. Τότε. Κάτσε, γιατί είμαστε μόνοι μας? Ω, 2 σλακ. 4 σλακ. Πώς το βρεις αυτό? Μπάκι. Ρε πήρα μπάκι. Πώς? Πήρα μπάκι. Πώς? Έκανα ρολ. Auto roll. Επί 2 λακ. Επί 4 λακ. Μπούγκι. Και εσύ το μπάκι πήρες. Γιατί παίρνουμε τα ίδια. Auto roll. 2 σλακ. Λύθ. Καλά λύθες. Έλα, εγώ έχω δώσει auto roll. Τι είναι. Ω, Λούφι. Έλα, stop, έχει πολλά spin. Κάντα quick αυτά. Είσαι χειρότερο. Καλά, εγώ φεύγω σε άλλη πίστα. Αντίο. Γιατί πόσα λεφτά έχεις? 50 τώρα. Εγώ έχω 400. Έλα στην άλλη πίστα. Τα έκανα σε quick τα καλύτερα. Ναι. Πολύ βάλω εδώ. Σε εδώ την μάγκησα. Κάτσε εγώ να κάνω κανένα Θα spin. μεγαλώσει εδώ εκεί τον μπαμπά σας. Έδωσε εδώ ώρα. Ωραία, γιατί απλά δεν κάνεις αυτό? Ποιος? Δεν το ξέρω. Πήγαινε στο roll. Δεν το ξέρω. Εγώ κάνω το spin. Α, παιδιά, φάτε τους. Πήρα μιάου. 50 κάπου έφτασε. Α, εντάξει, πλάκα 500. Αν πλακωθείτε. 500 εγώ είμαι... Εγώ είμαι Ωραία, 1500. εσύ γιατί είσαι τόσο καλά slime? Τι είναι αυτές οι κουράδες? Ναι. Ωραία το τελευταίο. Ωχ, Golden roll. κάνω πολύ καλό και δεν το ξέρω. Τώρα μπορώ να κάνω 3. Πόσα λεφτά έχεις? Εγώ έχω και golden roll τώρα. Ω, πήρα globe Πώς το πήρες το golden? Από εδώ, από το upgrade. Φιν. Τι θα λες. Πώς σου πέτυχε ένα καλό. Εσένα δεν σου πέτυχε αυτό. 719. Σάββας πώς σου πέτυχε? Ναι, δεν με έχει πετύχει δηλαδή. Epic. Έλα είναι το golden spin τώρα, όχι τώρα. Τώρα νομίζω. Εγώ λέω τώρα είναι. Σου πέτυχε και ξέρα αυτό. Ένα πριν λίγο και μου πέτυχε το ίδιο. Ναι, το ίδιο. Και τώρα μάτεψα, έχω και το golden roll. Κοίτα. Έχω Πώς και το το πήρες? golden roll. Περίμενε. Μπρο. Πώς το πήρες αυτό? Απ' το upgrade με τρελάνει. Α, γιατί έχεις 3? Γιατί κάνω upgrade μήπως. Δες λίγο εμένα στο upgrade μου. Κατά λάθος μπήκα εδώ πέρα και δεν ξέρω πώς να βγω. Ναι. Έλα. Α. Κάτσε σε εδώ. Με 40 που βρεθώς. Πάμε μισρή.
Και τώρα μαζεύω λεφτά και φεύγω. Την κάνω. Όταν χάσω όλα μου τα λεφτά. Μπόνους. Σε σένα πέτει. Ναι, πώς μπορώ να πάρω 3. Upgrade, παιδί μου. Μάθη κάτω. Το 315. Εσένα το ζουμπέτει. Ποιο? Εγώ το έκανα αυτό. Δεν το πήρες. Έχω 2 εξλάκ. 20 εξλάκ. 1000 εξλάκ. Λάκα. Εσένα γιατί μαζεύουν λεφτά, τι κάνεις? Τι κάνω. Δεν ξέρεις τι κάνω τώρα. Πάω σε άλλη πίστα. Σε τέτοιο άλλο. Έχει 103 κάπου. Μπάγκι. Πώς μπορώ να τα κάνω τέτοια. Upgrade. Τώρα μπορώ να κάνω 4 κλειφ. Πάλι το χέρι σου μέσα προσοχή. Βίντεο κάνουμε. Τι μπορεί να κάνουμε, ναι. Και κοίτα. 4 άτομα. Εντάξει. Μπροσές λεφτά. Εμένα δεν μου έρχονται τώρα τα... Δεν κάνεις τα σωστά update, παιδί. Λέγες. Εντάξει, πήγες. Όλους. Εγώ έχω και ένα τυρί για κάποιο λόγο. Ωχ, πήρα αλλά τσινούι. Πόρε, γιατί έχεις τόσο πολλά λεφτά? Ωχ. Και μέρα μου έρχεται. Δες όμως γιατί. Πας εδώ. Πας πίσω. Ακόμα δεν το έχεις μάθει. Μαζεύει για μένα σε λίγο θα μου αγοράσει αυτό. Ναι, αλλά μάζεψε λίγο σπέρα από εκεί. Μάζεψε λεφτά μου σπέρα. Καλά φέρε. Πολύ δεν πάει. Μην ξαναπάς εκεί. Τα 30 κάπου. Εγώ έχω γιατί 2 τέτοια. Κόκκινα. Δεν θα πέτυχες. Κάνω ρίβος. Άντε, κουράδες, φάτε τίποτα. Τα λεφτά. Δεν κάνω ρίβος. Ωχ. Έχω ζήλο ρίβος. Δεν μπορώ. Είναι πιο πολύ. Δεν έχω πάρει το καλό που δεν έβλεπα. Τι να κάνω. Μπορώ να το κάνω upgrade όλα. Θα κάνω Ωραία, 5.000. Θα κάνω reset και να πάω στην αρχή. Γιατί? Ανός. Εγώ πάω στην άλλη πίστα. Σοβαρά. Πάω στην αρχή πρώτα.
Τώρα πέτυχες ήδη. Παιδιά, είναι βλακία αυτό το παιχνίδι. Τι καθόμαστε και παίζουμε. Θέλετε να πάμε άλλο παιχνίδι? Όχι. Άλλα 5-6 λεπτά και μετά θα πεθάνω. Δεν γίνει να βλέπω συνέχεια κουράδες. Παθαίνω. Δεν είναι βλακία. Δεν είναι βλακία. Σε λίγο πάει 100 rolls. Τι δεν τα έχεις φτάσει ακόμα? Βέβαια. Αλλά. Σε λίγο. Άλλο. Όχι, και εσύ 97 είσαι. Εγώ 99. Έλα. Και εγώ 99. 100. Πήγα κι εγώ 100. Join the group and claim 1x luck. Confirm. Άντε κουράδες, πλακωθείτε εσείς. Βλακία. Έλα ρε. Ωραία μάνα, και τι βλακίες κάθομαι και παίζω. Τι βλακίες θέλεις να παίξουμε. Πόσα ρόλους έχεις, 100 κάτι. 111. Τι 50.000 ρε μπρο. Εγώ να θέλω 400.000. Δεν έχουμε και 9 ρόλους. Γράψω τι είμαι στο YouTube. Γιατί? Έσου. Ελληνικά ή αγγλικά? Αγγλικά. Να το γράψω και εγώ. YouTube. Μα φύγει. Έλα ρε. Ο άλλος ο μπρο εδώ πέρα απλά έχει κάτσει. Πρέπει να μα φύγει να γράφω YouTube. Τι γκάλαξη βρει. Δες εδώ ο άλλος. Όχι, πήρα 1 δισεκατομμύριο. Το αυγό τι το κάνω που αγόρασα κάτι αυγά. Αγόρασα αυτό το αυγό, δεν το κάνω. Αλλά κάτι το έκανα. Εδώ χιλιάδες. Ρε μπρο, γιατί δεν το κάνεις αυτό το βίντεο? Ναι, μπει σλάβ, Χωρίς τον κεφά μου. Έχω 12.000. Ρε μπρο, Κάιτε. ούτε καν τα 5.000 δεν έχω φτάσει ακόμα. Θα κάνεις καλά upgrade. Όχι, απλά χαλάω όλα μου τα λεφτά. Γιατί Σε upgrade. Δες. δεν μπορείς να φύγεις από εδώ. Μπορώ, ρε, άσε με γάμο. Να παίξω. Όχι. Θα το χρειαστείς. Αλλά χάμω το σπίτι σου, χάσω όλα τα λεφτά. Πίστεψε να το χρειαστείς.
Ο μπούφος σου δώσει λεφτά. Αυτό πολύ είναι. Τώρα που είμαι μόνος μου εδώ πέρα έχει πολλές κουράδες. Γιατί τους κουράδες, ρε. Εδώ. Τους κουράδες σου λέω. Το χαρτηρί. Λάγμπους, τυρί. Backpack, items. Δεν έχω για κάποιο λόγο. Λάγμπους θα το πάρω. Ευχαριστώ. Το τυρί θα το πάρω. Μπες λίγο μπάτο να κάνεις. Backpack, items. Feed. Α, έτσι το κάνεις, ρε. Αυτό μου είναι 3.000. Όχι, είναι μεγάλο. Big. Είναι big. Είναι legendary. Για να δω. Εσύ πώς το κάνεις αυτό? Έχω έναν γκάτα. Τώρα. Εκεί. Για κάποιο τεράστιο. Αλλά δεν είναι πολύ τεράστιο. Εγώ μπορώ να το παίξω και χωρίς βίντεο και μετά άμα ξαναμπούμε. Παιδιά, πότε να το κάνουμε το chapter 2 στο τρομακτικό παιχνίδι? Τώρα άμα μπούμε θα μας ξαναβάλει την αρχή ή από το chapter 2. Το chapter 2, βασικά μπορούμε νομίζω να το ξανακάνουμε το chapter 1, νομίζω να κάνουμε το chapter 2. Κοίταξε, θα παίξουμε μόνοι μας chapter 1 και θα ανοίξουμε βίντεο στο chapter 2. Όχι, έλεγε chapter 1, chapter 2. Ήρθα. Επιτέλους, και εγώ φεύγω τώρα. Κάνω πλάκα. Αγοράσει αυγό. Αγοράσει current boost. Κάνουμε μισή ώρα το παιχνίδι, Τη μισή ώρα θα πεθάνω εδώ πέρα. Κουράστηκε ο χαρακτήρας μου. Και εμένα κουράστηκε. Μέσα, μην τον βλέπετε έτσι τα γελιά τώρα, από μέσα κλαίει. Έτσι και περάσει τώρα στην άλλη πίστα σε πάρε. Αχ, πιο πολλά λεφτά από σένα. Αφού τα χάλες όλα, σε κάτι χρήση. Αυτά εδώ. Εγώ τα... Κάτσε, τι το κάνεις αυτό? Feed. Θα το δώσω όλα σε αυτά. Και... Feed. Τι ρε? 21.000! Το Τι πώς είναι αυτά είναι αυτό? σε αυτά? Τι είναι αυτό? Δεν το έκανες το βίντεο. 3 ακόμα. Πώς το κάνεις αυτό? Δεν ξέρω. Μπες λίγο index. Μπες index. Λάλε. Το καλύτερο μου είναι αυτό. Για λίγο πήγα να πάρω. Για λίγο πήγα να πάρω αυτό εδώ. Όχι, και εμένα. Έλα. Έλα ρε μπρο. Θα είδες πολλά να φύγει. Πού είναι? Το μεγαλύτερο του το έκλειψα. Άμα έχεις αγοράσει ένα λάβο μου στο έκλειψα. Έχω ένα εκατομμύριο κόης. Πλάκα. Και όλα τις big κουράδες που αγόρασα εγώ τις κάνω. Νομίζω είμαι ο καλύτερος στο παιχνίδι. Όχι. Αγόρασα κάτι big κουράδες. Δεν θέλω κάτι γκουπ. Για περίμενε. Coin income. Big Only 5 more κουράδες. coins. Πόσα λεφτά έχεις? 242.000. Εγώ το χάλασα για big κουράδες. Τώρα το πάρεις. Μπορώ να χάλω 5 τώρα. Παιδιά, πολύ βάλτε το βίντεο, δεν νομίζω να το δει και κανένας, το μπορεί 3 προβολές να πάει. Πού είναι οι κουράδες μου? Κουράδες, ελάτε εδώ. Ανάπτυξη.
έχω 5 ζώα. Κάθε ένα μου μαζεύει, πόσο μου μαζεύει κάθε ένα? Δεν ξέρω. Εμένα μου μαζεύει 7 κάπα κάθε ένα. Δεν χρειάστηκε αυτό που αγόρασε. Πόσο σπινής κάνει. 200. Παιδιά, έγραψε στα comments τι χρειάστηκε αυτή τη βλακεία που αγόρασα. Χάλασα τα λεφτά μου. Τι αγόρασε? Αυτό εδώ. Περίμενα. Όχι. Αυτό εδώ να μου βγάλει κάτι άλλο. Δεν έχω κάτι γραμμό. Όχι! Δεν ξέρεις να χρησιμοποιείς. Πας εδώ, το παίρνεις, Ναι, πας εδώ. μου έδωσε κάτι άλλο, το ξέρω. Feed και ταΐζεις αυτή τη βλακεία σου εδώ. Δεν το ξανακάνει, το έχω χάσει όλο, δες. Μου έδωσε μια άλλη βλακεία. Πόσα λεφτά έχεις? Εσύ γιατί παίρνεις τόσο πολλά λεφτά? Το λέξω το βίντεο. Τι είναι όχι ρε Έλα, σε 3 λεπτά κλείνουμε και το βίντεο. Ναι, γιατί δεν νομίζω να το δει και κάποιος. Καλά να το δει. Πάνε εκεί, βλέπουν του Κέιλους 5 ώρες και θα κάτσω να δω ένα μισάωρο βίντεο. Πάμε παιδιά, δείτε τη μάπα που... Δείτε τη μάπα του. Τη μάπα μου. Εγώ από μέσα από τη γενιά κλαίω βέβαια. Από το πολύ Roblox. 2 ώρες. Κάνω στο 5χρονο, δεν έχω ζωή. Όχι, φρύ πατάτες. Όχι. Το βρήκε αυτό. Παιδιά, γράψτε στα σχόλια τι άλλο παιχνίδι θέλετε να παίξουμε. Στο επόμενο μας βίντεο θα είναι και ένας άλλος. Μπορεί. Λογικά. Το πιο σίγουρο. 100 subscribers giveaway. 2000 Robux. Στο προηγούμενο βίντεο 500 είπα, ας το κάνουμε 100 ρε. Σιγά πάρουμε 500. 100 sub και giveaway 2000 Robux. Από εσάς τέτοιο. Και άμα το κάνουμε μέσα σε ένα μήνα, φτάσουμε σε 150 sub, θα δώσω 5.000 Robux. Σε κάποιους τυχερούς. Εντάξει. Που γράψω το... Και γράψτε το name σας στο chat. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Ναι, και μην ξεχάσετε, Like και σε ένα subscribe. βίντεο θα κάνουμε please donate.